Open Up Θεσσαλονίκη Climate 2025. Έχεις μια καινοτόμα ιδέα? Ήρθε η ώρα να την αξιοποιήσεις. Πάρε μέρος στον διαγωνισμό Open Up Θεσσαλονίκη Climate 2025 και δημιούργησε έξυπνες τεχνολογικές εφαρμογές που αξιοποιούν ανοιχτά δεδομένα για να προσφέρουν λύσεις σε κρίσιμα περιβαλλοντικά ζητήματα. Ο διαγωνισμός είναι ανοιχτός σε όλους και προσφέρει χρηματικά έπαθλα. Οι συμμετέχοντες θα έχουν δωρεάν πρόσβαση σε ανοιχτά δεδομένα δημόσιων φορέων και οργανισμών μέσω της πλατφόρμας Open Data Marketplace που αναπτύχθηκε στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου Upcast Horizon Project. Προθεσμία υποβολής συμμετοχών 14 Απριλίου 2025 και προθεσμία υποβολής εφαρμογών έως και τις 31 Μαΐου 2025. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στο www.openup.okfn.gr.